Καράς. Κύριε Παρασκευόπουλο, λίγο μετά. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Ναι. Τίθεται θέμα. Το Σύνταγμα έγινε με επίγνωση ή έγινε με επιπολαιότητα? Το Σύνταγμα έχει συνταχθεί με επίγνωση, κύριε Πρόεδρε, και έχει καθορίσει λεπτομέρειες της διαδικασίας πώς θα συζητούνται τα νομοσχέδια. Με την έννοια λοιπόν αυτή θα πρέπει να ακολουθούμε τις διατάξεις του Συντάγματος στον τρόπο συζήτησης. Στη σημερινή συζήτηση έχουμε μια κύρωση μιας διεθνούς σύμβασης, κανείς δεν το αμφισβητεί. Έχουμε παράλληλα όμως και μια σειρά τροπολογιών, οι οποίες είναι ασύνδετες με την κύρωση η οποία δεν ανοίγει συζήτηση. Θα θυμίσω κάτι το οποίο έχω ξαναπεί. Το μοναδικό όργανο που έχει την εξουσία να αποφασίζει περί της συνταγματικότητος ή μη ενός νομοθετήματος και των interna corporis της Βουλής είναι η ίδια η Βουλή. Και γιατί το έχω αιτιολογήσει αυτό, κύριε Πρόεδρε? Για το λόγο ότι τα δικαστήρια δεν μπορούν να μπουν στα εσωτερικά της νομοθέτησης της Βουλής. Καλείται λοιπόν σήμερα η Βουλή να αποφασίσει πώς θα ψηφίσει, πώς θα συζητήσει και θα ψηφίσει τα συγκεκριμένες τροπολογίες, οι οποίες αφενός μεν δεν έχουν καμία σύνδεση, επομένως τίθεται θέμα παραβιάσεως του Συντάγματος, διότι όταν ονομάζουμε κάτι τροπολογία πρέπει να είναι συναφές με το κύριο κείμενο, που εδώ είναι η σύμβαση της Επιτροπής Αλληλείας, και αφετέρου πρέπει να αποφασίσει η Βουλή πώς θα συζητηθεί αυτό. Θα συζητηθεί λοιπόν με την κανονική διαδικασία, έστω και κατ' οικονομίαν. Τι εννοώ? Να υπάρχει κατάλογος ομιλητών, να υπάρχει ο χρόνος ούτως ώστε να τοποθετηθούν οι βουλευτές με την άνεση η οποία απαιτείται λόγω της σημαντικότητας των ζητημάτων. Και θα πω και κάτι άλλο. Έκανα τη χρήση της έννοιας κατ' οικονομίαν, κύριε Πρόεδρε, η οποία, αν θα μου επιτρέψετε να θυμίσω, είναι εκκλησιαστικός όρος. Όταν η Εκκλησία θέλει να λύσει ένα πρόβλημα και δεσμεύεται από κάποιους αυστηρούς κανόνες των Οικουμενικών Συνόδων, βρίσκει τη λύση της οικονομίας. Να βρούμε λοιπόν και εμείς σήμερα τη λύση στη Βουλή μέσα της κατ' οικονομίαν ρύθμισης του θέματος. Εφόσον έρχονται τροπολογίες και εφόσον η κυβερνητική πλειοψηφία ξέρω ότι θα αποφασίσει για τη συζήτηση και την προώθησή τους, όμως κατ' οικονομία να ανοίξει ο κατάλογος ομιλητών, κατ' οικονομία, αν θέλετε, να δοθεί ο χρόνος ο οποίος πρέπει να δοθεί στους βουλευτές να συζητήσουν. Και επιπλέον και κάτι άλλο, κύριε Πρόεδρε, θέλω να θυμίσω. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν τίθεται θέμα χρόνου. Όπως έρχονται οι διατάξεις αυτές, είναι επαρκής και η Παρασκευή και ενδεχόμενα και κάποιες ώρες του Σαββάτου, εφόσον η κυβέρνηση επικαλείται την κατεπίγουσα περίπτωση. Θα τελειώσω λέγοντας μόνο τούτο. Δεν πρέπει να σταθούμε με έναν μια τυπολατρική ερμηνεία στο ζήτημα του άρθρου 100 του κανονισμού της Βουλής. Έχει ξεπεραστεί όχι μόνο από την πρακτική, αλλά επιπλέον, αν μιλήσουμε περί ορθής ερμηνείας του κανονισμού της Βουλής, εφόσον μπορεί να προβληθεί οι αντιρρήσεις για τη συνταγματικότητα, συγκεκριμένες αντιρρήσεις σε συνταγματικότητα νομοσχεδίου στο στάδιο της καταρχής συζήτησης, εδώ είμαστε στο στάδιο της καταρχής συζήτησης των τροπολογιών, οι οποίες δεν είναι απλές νομοτεχνικές βελτιώσεις, όπως ανέφερε ο κύριος Παρασκευόπουλος, και διαφωνώ με αυτή την άποψη, για το λόγο ότι είναι νομοθετήματα αυτοτελή. Δεν έρχονται με βασικό κορμό νομοθέτημα π.χ. συνταξιοδοτικό και να πούμε στη συζήτηση, στη διαδρομή προέκυψε ανάγκη βελτιώσεων της ήδη προτάσεως νόμων. Έρχονται ως αυτοτελή νομοθετήματα και επομένως, πρώτον, οι ενστάσεις συνταγματικότητος, οι αντιρρήσεις συνταγματικότητος είναι παραδεκτές, αν θέλετε να χρησιμοποιήσουμε και νομική ορολογία, είναι παραδεκτές, είναι ουσιαστικές, και νομίζω ότι πρέπει να προκαλέσετε την ψηφοφορία, η Βουλή να αποφασίσει για τον τρόπο με τον οποίο θα γίνει η συζήτηση. Αλλά και θα πω και κάτι άλλο, υπερβαίνοντας και αυτό, κύριε Πρόεδρε, πριν τελειώσω. Είναι νομίζω περισσότερο θέμα του Προεδρείου, διότι η Βουλή θα κληθεί να αποφασίσει περί της συνταγματικότητας ή μη των προτάσεων. Το Προεδρείο όμως έχει τη δυνατότητα να αποφασίσει επί της έδρας, σας χρησιμοποιήσω και δικανικό όρο, επί της έδρας να αποφασίσει το άνοιγμα καταλόγου και συζήτηση, ούτως ώστε η Βουλή να αποφασίσει με νηφαλιότητα και ηρεμία. Νομίζω λοιπόν ότι δεν πρέπει να ανεχθούμε παραβίαση του άρθρου 73 του Συντάγματος, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ.
Είχε ζητήσει το λόγο για 1 λεπτό ο κύριος Παρασκευόπουλος. Προφανώς θέλει να πει κάτι σε αυτά που είπε ο κύριος Δένδιας.